δάσος ήταν τεράστιο και σκοτεινό. Μοσχυλώντας τα παιδιά πάλισαν τραγουδώντας. Είναι ο έρωτας που περνάει, λίγα φυσώντα στη σιωπή. Δίχως θα δίνει σημασία, συνέχισε να τρώνε. Ξαφνικά άνοιξε η πόρτα και μια γριά γυναίκα, πολύ γριά, σύρθηκε έξω. Τα μικρούλια μου, πώς φτάσατε μέχρι εδώ? Ελάτε μέσα να ξεκουραστείτε, δεν θα πάθετε τίποτα κακό. Πήρε τα παιδιά από το χέρι και τα οδήγησε μέσα στο σπίτι. Αποφάσισαν όλα μαζί να βγάλουν βασιλιά τους όποιο κατάφερνε να κολυμπήσει πιο γρήγορα κόντρα στο ρεύμα για να βοηθήσει τα μικρά ψαράκια. Στάθηκαν λοιπόν στη γραμμή κοντά στο γυαλό. Έδωσε το σύνθημα η Ζαργάνα με την ουρά της και... ο αγώνας ξεκίνησε! Φεύγει η Ζαργάνα σαν το βέλος. Και πίσω της ακολουθούν Η Ρέγκα, το λαβράκι Ο Μπακαλιάρο, ο Κέφαλος και όλα τα υπόλοιπα ψάρια. και μαζί κολυμπούσε τη γλώσσα και παρακαλούσε από μέσα της να καταφέρει να φτάσει στο τέρμα. ξαφνού ακούγονται φωνές. Η Ρέγκα είναι πρώτη! Η Ρέγκα είναι πρώτη! Η Ρέγκα είναι πρώτη, ποια είναι πρώτη? Φώναξε θυμωμένη πλακοτσομούρα, η κακιασμένη η γλώσσα. Κακιασμένη. Που είχε μείνει πολύ πίσω. Ποια είναι πρώτη? Η Ρέγκα. Η Ρέγκα! Η Ρέγκα! Ήρθε και πάλι η απάντηση. Η Ρέγκα η ξεβράκωτη. Ξαναφώναξε η ζηλιάρα γλώσσα. Ζηλιάρα. Η Ρέγκα η ξεβράκωτη. Και από εκείνη τη στιγμή το στόμα της γλώσσας στράβωσε.